than life. Somewhere after midnight in my wildest fantasy. Χίλια συγγνώμη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Είμαι αρχάρια. Πώς πήδηξε όμως από το ξυλάκι, σαν βάτραχος. Αθήνα 2007. Όλη η πόλη βρίσκεται υπό την κατοχή του Σούσι και των δημοσίων σχέσεων. Όλοι, όχι όλοι, κάποιοι εξακολουθούν να αντιστέκονται ηρωικά στον κατακτητή. Πώς το έκανες αυτό, παιδάκι μου, τους το κάνατε εκεί, δεν το κάνουν αυτό. Μπίλ, να σε ρωτήσω κάτι. Τόσα χρόνια που υπάρχει αυτή η μαλακία με το Σούσι στην Αθήνα, σου έχω δώσει την εντύπωση ότι ενδιαφέρομαι για αυτό το θέμα. Γι' αυτό σου λέω όλη η Αθήνα τρώει, δεν μπορεί να είσαι μια πλάχα. Τι έγινε, τα καταφέραμε? Γάμο το Μάο Τσετούγκ. Ολόκληρη η πολιτιστική επανάσταση έκανε. Χάθηκε να τους μάθει να τρώνε με το πυρούνι, σαν άνθρωποι. Τι δουλειά έχει, λέει ο Μάο Τσετούγκ. Ο Μάο Τσετούγκ ήταν Κινέζος. Όλοι εκεί γύρω-γύρω με αυτά τρώνε. Συγγνώμη, τι είναι αυτό το μαύρο σύχαμα? Φίκι. Και τι με ρε χελώνα για να φάω φίκι? Άστινε μωρέ, θα μας πας τα νεύρα. Να σου πω, θες να φας από αυτό που είναι σκέτο ρύζι με τσιπούρα? Μα είναι ομί, εντελώς. Φυσικά και νομιτή θέλεις να ανασπετσιώτα. Σε γιαπωνέζικο τρως, όχι στην ταβέρνα του Κυρδημητρού. Δεν μου λες κάτι? Εκεί στα γκούλαξ στη Σιβηρία ο πατέρας σου σούσι σε τάιζε? Ναι, σούσι. Το κόβε από τη σουσιά που είχατε στην αυλή? Ναι, το κόβω από τη σουσιά. Αλλά δεν ήμουν η μοναδική που είχε προβλήματα με τη ιαπωνέζικη κουζίνα εκείνη τη μέρα. Λοιπόν, δεν κάνουμε ένα διάλειμμα. Να δω γιατί άρχισε τόσο και η παραγγελία μας. Ναι, μπράβο. Όλα καλά. Μια χαρά, τους έδιωξα. Ποιους? Μην ασχολείστε. Ήρθαν κάποιοι και φέρανε 10 σακούλες σούσι. 10 σακούλες. Και τους διώξατε? Αυτούς βρήκατε να διώξετε? Τις προάλλες φέρανε τη σοβιετική εγκυκλοπαίδεια και την περάσατε μέσα. Με την πρέσα το ίδιο, με τον κύκλο το ίδιο. Όλους μέσα τους περάσατε. Και διώξατε το σούσι. Εγώ το παράγγειλα να φάω με τους ανθρώπους. Μα καλά, 10 σακούλες, τόσο πολύ θα φάτε. Γιατί θα μου κάνετε μήνυση? Γιατί δεν με ρωτάτε? Γιατί δεν με ρωτάτε? Δεν θα συνεννοηθούμε οι δυο μας εδώ μέσα. Τότε... να παραιτηθώ. Εντάξει, ρεμίστε, δεν είπα και τίποτα. Έχουνε σπάσει τα νεύρα μου, δεν είμαι καλά. Κάθε βράδυ βλέπω εφιάλτες, φορτηγά να έρχονται και να ξεφορτώνουν πράγματα. Δεν κοιμάμαι, πετάγομαι, παίρνω ζωνάκι, θα τρελαθώ. Εντάξει, ρεμίστε, θα τα βρούμε. Και έρχεται και ο πρόεδρος και δεν ξέρω τι να του πω. Και εσείς φωνάζετε. Σας μίλησα εγώ ποτέ άσχημα? Σας μίλησα? Όχι, είδατε. Το μόνο που λέω είναι να με ρωτάτε για να μπορέσουμε να συντονιστούμε εδώ μέσα. Εντάξει. Αυτή τη βδομάδα λοιπόν περιμένω πολλά πράγματα. Περιμένω κάτι μακέτες και εξώφυλλα. Περιμένω τους τεχνικούς να φέρουν air condition. Ωραία. Αυτά είναι δικά μας. Τα παίρνουμε. Και μην ανησυχείτε. Θα τα ρυθμίσω όλα εγώ. Τηλεφωνήστε να μας φέρουν κάτι να φάμε. Εδώ δίπλα έχει ωραία μαγειρευτά. Και ήρεμα. Χωρίς πανικό. Το Βόσπορο αλλάζουν εντός μου τα σύνορα του κόσμου. Ποια τραγουδούσε? Εγώ. Ωραία. Έχουμε ντέρτια, βλέπω. Και τι τραγουδούσες? Αλκίνο Ιωαννίδη. Αυτά σας μαθαίνω εγώ. Με αυτά θα βγάλετε το ψωμί σας? Με Αλκίνο Ιωαννίδη? Που δεν φωτογραφίζεται ποτέ? Που δεν έχει εμφανιστεί ποτέ σε πάρτι, σε εκδήλωση? Που δεν έχει δώσει μισή δισούλα σε ένα μεσημεριανό? Που βγαίνει και τραγουδάει με τη μαλούρα μπροστά και την κιθάρα τραγκαντρούκα? Άντε και στην Αρλέτα. Έλα πάμε. Ήταν η ζωή μου κόλαση. Πιο ζωντανά. Και την έκανες απόλαυση. Είσαι αυτή που ονειρευόμουν. Τι είναι αυτό? Φέρατε κουκιά εδώ μέσα?
Α, δεν είναι κουκιά. Φασολάκια είναι. Φέρετε εδώ μέσα φασολάκια και βουτάτε και το ψωμί μέσα στο τάπερ. Άντε αύριο φέρτε και χοχλούς, μπουμπουριστούς. Μα κάναμε διάλειμμα, πεινάγαμε. Και έπρεπε να φάτε αυτό. Αύριο μεθαύριο πάτε στη Ράτκα. Με έναν διευθυντή, με ένα καλλιτέχνη, να γιορτάσετε ένα χρυσό, ένα πλατινένιο, βρε αδερφέ. Τι θα πείτε? Μια φασολάκια. Τι θα πεις? Τι θα πεις? Τι θα πεις? Δεν είδατε τη διαφήμιση με τη γιαγιά που ανοίγει φύλλο? Τι φύλλο ανοίγει η γιαγιά? Αμπελόφυλλο. Σούσι, κυρίες μου. Σούσι. Κάποτε ήταν μόδα. Τώρα έχει το κύρος του κλασικού. Adieu, monsieur, tout est fini. Quitte-moi et refais ta vie. Je préférais la fleur des champs. Toi, le soleil de ces 20 ans. Monsieur, tu n'étais pas fidèle. Αυτό είναι wasabi. Τι κάνεις κανένα αστείο? Ξέρεις τι θα πάρεις αν το φας? Και είσαι αδιάβολος. Αυτό δεν το τρώμε. Παίρνουμε έτσι λίγο και βάζουμε μέσα στη σως και το ανακατεύουμε για να γίνει έτσι λίγο πικάντικη. Πάρτε λίγο έτσι στην ακρούλα, δοκιμάστε για να καταλάβετε τι ακριβώς εννοώ. Σαν βίξ είναι. Εγώ δεν μπορώ να συνηθίσω τα ξυλάκια, κυρία Σκύλα. Πώς με είπες? Κυρία Σκύλα. Να σου πω, νεαρή μου, τι γνώμη έχεις για την πειρατεία? Είναι πολύ κακό πράγμα. Σκοτώνει τη μουσική. Πρόσχε λοιπόν να μην βρεθείς κι εσύ στην Εόλου να πουλάς πειρατικά. Με συγχωρείτε πολύ, απλά επειδή σας φωνάζουν όλοι έτσι, νόμιζα πως είναι το επίθετό σας. Πρόσεχε. Πρόσεχε, είπα. Και ξεστραβώσου να μάθεις. Δεν μπορείς να βγεις σήμερα έξω να διεκδικήσεις μια θέση χωρίς να ξέρεις να τρως. Αγγλικά μη μάθεις, που λέει ο λόγος. Αλλά Σούσι, ποιος είναι ο στόχος? Να πιάσουμε αυτό το πράγμα και να το οδηγήσουμε στο στόμα να το φάμε. Ωραία. Λοιπόν, πείτε πως αυτό είναι ο Μιχάλης Χατζηγιάννης. Άψογα. Λοιπόν, το ροζ. Σολομός. Το άσπρο. Αναστασία. Τσιπούρα. Και τι με νοιάζει εμένα, Χριστιανή μου, τι μου τα λες αυτά, ψαράς θα γίνω? Μ' αρέσει που παίρνει σοβαρό ύφος και κάνει ξενάγηση. Αυτό το ροζ είναι Σολομός, σαν να λέει αυτό το ροζ είναι ο Παρθενώνας. Και πείτε σε αυτό το Κινέζο να σταματήσει να φέρνει πιατάκια γιατί ζαλίστηκα. Δεν είναι Κινέζος ο άνθρωπος, Ιαπωνέζος είναι. Ρε κόλλημα σήμερα με την Κίνα. Παιδιά, να σας πω κάτι. Πάμε στον Τέλη να φάμε κανένα μπριζολάκι. Εγώ είμαι λαϊκό κορίτσι. Μεγάλωσα στις Αλάνες, με Πετροπόλεμο. Έτσι εξηγείται πως την πέτυχε την κυρία. Με τσακίζανε στην πείνα. Όλη νύχτα έβλεπα στον ύπνο μου ένα εφτάμενο γουρουνόπουλο να φτεροκοπάει πάνω από το κεφάλι μου, καβάλα στη σούβλα. Ωραίο όνειρο. Ρομαντικό. Και από πίσω ακολουθούσε μια στρατιά σηκωταριές, καλπάζοντας πάνω στα λογά τους που δεν ήταν άλογα. Σιγάρε, μας ακούει όλο το μαγαζί. Ήταν μοσχαράκια κοκκινιστά από εκείνα που φτιάχνε η γιαγιάκα μου με το μακαρόνι το χοντρό να τρώει η μάνα και του παιδιού να μην δίνει. Καλά, ρε, κατοχικό είσαι. Άκου δεν έχει φάει ποτέ σούσι. Και στο χωριό σου σούσι τρώγατε. Άντε, τρομάρα σας όλοι. Πόπο κομματάρα. Ξέρεις από ποια συλλογή είναι, έτσι? Φυσικά. Είναι από εκείνες της τύπου καφέ Ντελμάρ. Παίζουν τα καλοκαίρια στα κουλά που πας με τις κουλές. Τι μπορεί, παιδάκι μου, πώς μιλάς έτσι? Λες και βγήκα για ψώνια με το ψινάκι. Να σου πω, όταν θα βγαίνεις μαζί μου, θα προσπαθήσεις να συμπεριφέρεις σαν κανονική γυναίκα, οκ? Καλέ παιδάκι μου κάτι πιο ανοιχτόχρωμο, πιο μοντέρνο. Όλη την ώρα με τα μαύρα και τα μπλε. Θα σου πω κάτι. Γιατί δεν παίρνεις αυτές τις κανονικές γυναίκες που λες να πας μαζί τους να ψωνίσεις? Διότι εκμεταλλεύεσαι τη φαντασία και το γούστο μου. Σιγάρε, κοτιέ.
Και μετά βγαίνεις με αυτές τις χαζές με τις μελιές αντάβιες και μας κάνεις το κούκλο. Καλά, δεν βαριέσαι να έχεις μαζί της. Τι να βαριέμαι. Να έχω όλη τη νύχτα μπροστά μου την 25χρονη τη θεά με τις πράσινες ματάρες. Εξάλλου, δεν χρειάζεται να αναλύσει και κανένα σοβαρό θέμα. Είναι τόσο κούκλα που μου αρκεί να την κοιτάζω. Αρχικά. Θα σου πω κάτι, γιατί δεν παίρνεις ένα φαγκρί να το βάλεις απέναντι να το κοιτάζεις? Το ίδιο είναι. Σαν να κοιτάς ένα φαγκρί με πράσινες ματάρες. Αλλά τι να περιμένω από κάποιον που μεγάλωσε στο ψυχικό φορώντας Λακόστ. Κουτό παιδί. Πόσο λίγο με ξέρεις. Άρης Φι, απόφοιτος Δηρή, υπεύθυνος προγράμματος του Κάιρο FM. Πιθανολογείται ότι υπήρξε μέλος της ΟΝΕΔ. Συνηθίζει να κάνει κοινωνιολογικές μελέτες στα μπουζούκια και να κοιτάζει τις γυναίκες πάντα στα μάτια. Δεν μου κάνει αυτό, δώσε μου ένα άλλο. Πού κοιτάς, παιδί μου? Εκεί που πρέπει. Έλα μωρέ, δεν το κάνω επίτηδες. Το μάτι μου πάει από μόνο του. Τι να σου πω τώρα? Τώρα να σου πω την αλήθεια. Ή να σου πω όλα αυτά που σου λένε οι σπόροι για να σε ρίξουν. Λοιπόν, δεν υπάρχει άντρας κανονικός που να περνάνε από μπροστά του βυζιά και να μην τα κοιτάζει. Είναι αντανακλαστικό. Γιατί σε κάνω παρέα? Γιατί σου αρέσουν οι κομψοί και επιτυχημένοι άντρες. Όπως σε όλες τις γυναίκες σε αυτόν τον πλανήτη. Έλα και κλείσε την πορτινά, έχω γίνει θέμα σε όλο το μαγαζί. Έλα. Ορίστε, θαυμάστε έναν κομψό και επιτυχημένο άντρα με βράκα αλεξίπτωτο. Και μια και μιλάμε για κομψούς και επιτυχημένους άντρες. Πρέπει να μειωθεί το μπάτζετ της παραγωγής κατά 50%. Ποιος μας λέει θα μας τα φέρουν πίσω αυτά τα λεφτά? Ναι, αλλά οκ. Εντάξει. Δεν γίνεται να αναιρέσει τη συμφωνία με το συνθέτη και τους στιχουργούς για τα ποσοστά. Γιατί υπόγραψε κανείς συμβόλαιο? Ο συνθέτης και ο στιχουργός ζήτησαν αυτά τα ποσοστά. Με είδες να βάζω υπογραφή? Δεν πάνε να ζητάνε ό,τι θέλουνε. Έτσι που το πάμε, θα έρθει μια μέρα ο συνθέτης και θα ζητάει προκαταβολή να μας πει καλησπέρα. Εμπρός! Με συγχωρείτε πάρα πολύ που σας διακόπτω. Ήρθε. Τι να σας πω. Κάτι ήρθε. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Περάστε. Χαίρετε. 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 Φέραμε το τζάκι. Μόνο που έγινε μια παρεξήγηση. Να σας πω, κόκκινο τούβλο παραγγείλατε ή άσπρο? Κόκκινο. Δόξα τω Θεώ, βρε παιδάκι μου, και τρόμαξε μας το γύρισες πίσω. Μάστορα, πού το υπολόγιζες το τζάκι? Άρη. Τι είναι ρε φίλε, καλά, πόσο καιρό έχω να σε δω? Κάτι χρόνια. Είσαι ακόμα στο σταθμό? Ναι. Το Μιτσάκι, η φίλη μου η Δήμητρα δηλαδή, κάνει εκπομπή στο σταθμό. Συγχαρητήρια, είστε πολύ όμορφος. Ευχαριστώ. Πρώτη φορά μου κάνουν τέτοιο κομπλιμέντο. Αποκλείεται, δεν το πιστεύω. Ναι, έτσι κατά μου το εννοεί ο άνθρωπος. Αυτό. Ναι, αυτό εννοούσα. Ευχαριστώ πολύ πάντως. Εγώ ευχαριστώ που μου φαίνεται αυτή την γκρίζα πόλη. Πάμε. Θα σε πάρω κανένα τηλέφωνο. Ναι. Ισχύει το κινητό σου, Χάρηκα. Κι εγώ. Κάθε πότε κάνεις εκπομπή? Κάθε μεσημέρι, 12 με 2. Έτσι και το ξανακάνεις αυτό, θα σου πάω στα μούτρα. Και προχώρησε έναν άνθρωπος. Και όταν με συνοδεύεις, δεν θα με κάνεις ρεζίλ, σε κανένα 15χρονο, να κομμενίζεις τον ξένο τον άνθρωπο. Δεν το κομμένησα. Εικαστική ήταν η προσέγγιση μου. Σαν να κοιτάζω έναν ωραίο πίνακα και να εκφράζω το θαυμασμό μου. Άσε τις βλακίες, ολόκληρη γυναίκα να παιδιαρίζεις. Είναι θέμα σεβασμού προς τον άλλον. Ανάγωγη. Δεν κατάλαβα. Πρώτον, εγώ είμαι φίλη σου. Και δεύτερον, μου κάνεις και σκηνή. Ξεστραβώνεσαι με ό,τι κινείται και μου κάνεις και σκηνή. Άσε μας, ρε Άρη. Θα σε έπαιρνα μαζί μου να αγοράσουμε κανένα CD, αλλά μετά την ελεηνή συμπεριφορά σου, έχασες. Δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς δεν θα ερχόμουν. Έχω ξεσκίσει την κάρτα μου. Για πες τώρα, βιογραφικό κούκλου. Δεν είναι για τα δόντια σου. Πρώτον, του αρέσουν οι κλασικές γυναίκες. Και δεύτερον, αν εμένα με λες φλόρο, τότε αυτός, άστα καλύτερα. Δεν πειράζει. Δεν ψάω για λίγο αίμα φλόρου. Παντρεμένος, χωρισμένος, δεν έχει παιδί, δεν οδηγεί αυτοκίνητο, έχει μια παλιά μηχανή, μένει στη Σαρονίδα, μισεί το γάμο και του αρέσουν ξανθιές. Τέλος. Πολύ ωραία. Τον αγοράζω. Τι λέξε μου τον? Και λίγο ξενέρωτος.
Καλά, ρε Άρη. Δεν σε έχω ακούσει και ποτέ να λες καλή κουβέντα για άλλον άντρα. Και ούτε θα μ' ακούσεις ποτέ. Είμαι ανταγωνιστικός τύπος. Ούφο, ούφο! Μεσημεράκι στην πόλη, οι άντρες χαζεύουν τα τυραντάκια. Και οι γυναίκες βιτρίνες με τυραντάκια. Αλλά το πιο σεξι πράγμα στους δρόμους της Αθήνας είναι οι λακκούβες. Είπαμε, είμαι όμορφος, αλλά μην πέσεις και στα πόδια μου με το καλημέρα. Χτύπησες? Λίγο. Να είμαι λοιπόν μεσημέρι στη Τζακάλοφ σε μια στιβαρή αγκαλιά. Και μετά μου λες αν υπάρχει Θεός. Πλάκα κάνεις. Υπάρχει. Ο Θεός των έξυπνων και όμορφων γυναικών με ποδήλατο. Οι Ινδοί λένε ότι κάθε φορά που σώζεις ένα σκύλο, βάζεις ένα σκαλί στη σκάλα που σε πάει στον παράδεισο. Αν συνεχίσεις έτσι θα παραβιάσω τις αρχές μου και θα σε παντρευτώ. Εδώ δίπλα. Νομίζω ότι θα παραβιάσω και εγώ τις δικές μου και θα δεχτώ. Αυτό λοιπόν είναι ο έρωτας. Ο Μπραντ Πιτ με χιούμορ Θέμου Αναστασιάδη, κομψότητα Τζέρεμι Άιρονς και ευαισθησία Γιάννη Κότσιρα. Έχει και η φίλη μου η Έλληνα σκύλο. Τον πάτησε ένα ταξί που ήταν μέσα και αυτός ήταν κουταβάκι 2 μηνών και τον κράτησε τελικά. Μπράβο της, πώς τον φωνάζει? Καριολάκο! Έλα, αγόρι μου, να φας! Μπράβο, τα αγόρι μου, μπράβο. Τηλέφωνο σου. Η Έλλη είναι, θα την πάρω μετά. Βαριέμαι τώρα. Την ξέρεις πολλά χρόνια? Εκατομμύρια. Από τότε που οι δεινόσαυροι φορούσαν βάτες. Κάναμε ρόλερ, ακούγαμε Kiss, εκτός από την Έλλη που άκουγε Θωμά Μπακαλάκου. Θωμά τι? Τίποτα, μην δίνει σημασία. Εσύ με τον Άρη? Και εμείς από το σχολείο. Μετά συναντηθήκαμε στην οργάνωση, ήμασταν μαζί και στον τυρί, αλλά δεν ήμασταν ποτέ κολλητοί. Όταν λες οργάνωση εννοείς τα παιδιά της γαλάζιας γενιάς. Α, ώστε έτσι ο φίλος μας ο Άρης. Σε περιμένω να έρθεις και πάλι, μαζί να φτιάξουμε μια Ελλάδα μεγάλη, μαζί να γράψουμε λαμπρή ιστορία. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η θρησκεία. Τι ξενερωσιά. Έλα μωρέ, τώρα μην κάνεις κι εσύ έτσι. Κάθε εποχή έχει και τις μανίες της. Δείξε λίγο επίοικια. Θα δείξω. Αν μου πεις ποιες είναι οι δικές σου μανίες σήμερα. Εύκολο, λοιπόν. Εγώ έχω μανία με τις ποδηλάτισσες. Α, τα πας πολύ καλά μέχρι εδώ. Και με το σούσι. Τρώω σούσι? Αν το τρώω, λέει. Εγώ. Από παιδί. Για να φανταστείς, τα καλοκαίρια όλη η οικογένεια βοσκάμε φύκες στις παραλίες. Έτσι, Ναι, ναι. Και ο μπαμπάς μου που ήταν ψαροντουφεκάς, όποτε πιάνε κάτι μεγάλο, μας το τάιζε όπως ήταν καρφωμένο πάνω στην τρία, να την κρατούσε όρθια και εμείς χυμάγαμε πάνω στο ψάρι με τα δόντια. Είσαι απίθανη. Είμαι συλλεκτικό κομμάτι. Συνδυάζω την εξυπνάδα με την ομορφιά. Η ευκαιρία της ζωής σου. Και για πες. Συχαίνω με τους άντρες που καπνίζουν στον δρόμο. Εσύ? Εγώ τις γυναίκες που τρώνε τα νύχια τους και τις γυναίκες που βρίζουν. Το σκατά είναι βρισιά. Εξαρτάται ποιος το λέει, πώς το λέει και κυρίως γιατί το λέει. Αλλά ναι, θα έλεγα πως είναι. Σκατά. Έσχος. Δεν είμαι κολλημένος, αλλά είναι πολύ ανταισθητικό να βλέπεις ένα λεπτεπίλεπτο πλάσμα να ανοίγει το στόμα του και να μιλάει στα ταλικέρης. Άδικο έχω. Κόλος. Όχι, όχι, συμφωνώ απολύτως. Πες κόλος, κόλος.
Ενώ ο ωραίος Φλόρος έβρισκε την ευκαιρία της ζωής του, η φίλη μου η Έλλη ερχόταν αντιμέτωπη με τη χαμένη ευκαιρία της δικής της ζωής. Ξέρω, αγόρι μου. Ξέρω. Αχ, δεν μπορώ, είμαι πτώμα. Καλά, έρχομαι. Ωραία μου, άστο. Τον πάω εγώ. Έλα, κορί μου. Έλα, πάμε από εδώ. Πάμε, έλα. Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει. Ηθικό δίδαγμα: δεν αφήνεις τον κόμενο να κουβαλάει την πραμάτια του στο σπίτι σου. Εκτός αν είναι σπίτι και των δύο. Όχι να έρθει να κατσικώνεται στο δικό σου, να έχει και καβάτζα το δικό του και μετά εσύ να μην μπορείς να σταθείς και να πρέπει να μετακομίζεις. Και όσο σκέφτομαι πώς έχω βολευτεί σε αυτό το σπίτι και ας είμαι μακριά σας. Έχω και καλό στο νοικοκύρι, νέο άνθρωπο. Ας το καλό. Ωραίος. Όχι. Άχρωμος, άοσμος και αόρατος. Σαν υπάλληλος που δεν θα πάρει ποτέ προαγωγή. Ενώ εσύ θέλεις από το μεάρχη και πάνω. Η κόρη μου η σοσιαλίστρια. Με νευριάζεις να λες κάτι τέτοια, το ξέρεις. Απ' τη μία μας το παίζει ιδεολόγος και απ' την άλλη πας και τα φτιάχνεις με το διευθυντή της πολυεθνικής. Δεν είναι πολυεθνική η Χέρι. Το ίδιο κάνει. Αχ, με πονάτε. Με συγχωρείτε. Καλά, δεν το είπα για να σταματήσετε. Και μου τρως και σούσι που το πληρώνεις 1 5.000 το σπιριτορίζει και κουρεύεσαι και στο δουδές. Γιατί εσύ που κουρεύεσαι? Εγώ δεν κουρεύομαι, ρε χαζό. Απλώς παίρνω την ψαλίδα. Και επειδή παίρνεις απλώς την ψαλίδα, πέφτει τιμή. Τι νούμερο που είσαι? Λοιπόν, βαφή. Εσύ στις άκρες. Εσείς δεν θα πορευτείτε? Όχι, εγώ μένω λούσιμο. Ήρθα σε εσάς που είστε επαγγελματίες, γιατί εγώ ξέρετε λούζομαι αεραστεχνικά. Εσύ τι έπαθες τώρα, ή σήκωσέ το ή κλείστο, ποιος είναι? Ο τυφώνας Καραμέλα. Ας ήταν όλη η ζωή μου σαν και σήμερα μου, ριρίκα μου, που είναι όλα γύρω μας. Η θεία Καραμέλα είναι σαν το όνομά της. Και όμορφα και ημέρα. Γλυκιά και ζουμπουρλού. Και είναι τόσο γαλανός και τόσο φωτεινός. Λατρεύει τα καναρίνια, τα πουά υφάσματα και το ανιψάκι της. Ο ουρανός. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι οφείλω? Τίποτα. Είναι κερασμένα. Ευχαριστώ πολύ. Και εσύ γιατί δεν της απαντάς? Τώρα θα σε τσακίσει τα τηλέφωνα. Τι θέλει? Τι θέλει, έφτιαξε γλυκό κάστανο και θέλει να μου το φέρει από το σπίτι. Τι θέλει. Πού διάλογο το βρήκε το κάστανο δύο από εκεί, δεν ξέρω. Κάστανο. Ρε παιδιά, να σας πω τώρα που μιλάμε για φαγόσιμα. Ο ωραίος Φλόρος είναι σουσοφάγος και του είπα ότι είμαι κι εγώ σουσοφάγα. Μπράβο. Τώρα να τον πας στην ταβέρνα του Κρυδημητρού. Δεν με νοιάζει. Έτσι κι αλλιώς ούτε καν μου ζήτησε το τηλέφωνό μου, ανέβηκε στη μηχανάρα του και έφυγε. Και μου ράγισε την καρδιά. Μην πεις καμιά μαλακία και γελάσω γιατί θα σπάσει η μάσκα. Να μιλάς καλύτερα. Τι είναι αυτά, τι έπαθα τα μούτρα, στάσου να περάσω. Στο παρακαλώ. Τι εσύ είσαι? Όχι, δεν είμαι εγώ. Τι βλακίες είναι αυτές που ρωτάς? Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ? Τι είναι αυτά τα κλουδιά, δεν το πιστεύω ότι μου φέρεις τα καναρίνια εδώ μέσα. Είναι η Άλκηστας και η Δήμητρα. Θέλω να τις φιλοξενήσει λίγο γιατί κάνουν αφωνία και θέλουν ησυχία. Τι έπαθες, κάηκες? Όχι, μάσκα προσώπου είναι. Και γιατί θέλεις να κρύψεις το προσωπάκι σου, μια χαρά είναι. Μάσκα περιποίησης είναι, θεία. Αυτά τα βάζουνε τι ούτως είσαι? Εννοείται. Δεν μου λες τι δουλειά έχεις εσύ εδώ τέτοια ώρα. Εγώ πρέπει να φύγω να πάρω μια συνέντευξη. Να πας όπου θέλεις, Βασίλη. Εγώ θα μείνω εδώ. Θέλω να τακτοποιήσω τα κορίτσια μου. Κοίταξε τι σου έφερα. Σου έφερα γλυκό. Καταπληκτικό γλυκό. Σου έφερα και φρούτα. Τι είναι αυτό? Ο φίλος μου ο Νεκτάριος. Γιατί ντύθηκε γυναίκα? Μασκαράς είναι? Όχι, βαρέθηκε τα παντελόνια και είπε να βάλει ένα φουστανάκι με αυτή τη ζέστη. Συμφωνώ και εγώ μαζί του, μια χαρά είναι. Και εγώ βαρέθηκα να βλέπω τους άντρες συνεχώς με παντελόνια.
Χρυσό μου, αν θέλεις να κάνεις μάσκα, πρόσεξέ με. Θα πάρεις το μπλέντερ, θα βάλεις μέσα λίγη ντοματούλα, θα βάλεις λίγο μελάκι και θα βάλεις και κουάκερ, θα τα ανακατέψεις και μετά χλάψεις το πρόσωπό σου. Θεία, σου δίνω $100 να πάρεις τα καναρίνια, να φύγεις και να με αφήσεις την ησυχία μου. Εγώ σου δίνω 150 για να μείνω. Έγινε. Σου δίνω $50 αν πάρουν την κάρτα μου να πεις ότι πέθανε. Πήραν. Και τι είπες? Ότι πέθανες. Μπράβο, ρε κοριτσάκι μου. Δεν μου λες κάτι? Μήπως γίνεται ο κουριέρ μας να περάσει αύριο και τον ΟΤΕ? Μου κόψα πάλι το τηλέφωνο τα κοπρόσκυλα. Οκ. Αλλά να μην το μάθει ο κύριος Άρης. Σου στείλαν και μια ειδοποίηση από την εφορία. Χρωστάς καμιά κλίση? Τι εννοείς? Φυσικά και χρωστάω. Τίποτα άλλο? Η αστυνομία ήρθε να με συλλάβει? Όχι. Ήρθε μια ανθοδέσμη. Πάντως εγώ θα έλεγα να είναι ένα χαλαρό κάλεσμα για ποτάκι και τίποτα άλλο. Δεν συνηθίζεται πια να τραγουδάνε στις παρουσιάσεις δίσκων. Εκτός αν είναι κάποιος μεγάλος και γίνει κάποιο event. Εγώ πάντως προτιμώ να κάνουμε live. Τι γίνεται εδώ? Ακόμα με την παρουσίαση παλεύουμε. Εδώ η Λία προτείνει να τους φωνάξουμε σε καναμπάιος, κανένα τέτοιο μπαράκι και να παίξει και τα τραγούδια της. Επειδή προέρχομαι από talent show, ήθελα να αλλάξω τις εντυπώσεις. Να το κάνουμε κάπως, πώς να το πω, ποιοτικό. Στο άκουσμα αυτής της λέξης, η Στεφανία έπαθε ό,τι έπαθε και ο μικρός Αντίχριστος στον πρώτο του εξορκισμό. Ναι. Ποιοτικό. Ναι. Στην μπουάτ εσπερίδες. Στην πλάκα. Να ρίξεις και το μαλλί μπροστά, σαν την Μαρίζα Κόχ, να πάρεις και ένα τέφι και να αρχίσεις να τραγουδάς. Κάτω στις Μαργαρίτα, στα Λονάκι. Πλατινένια θα γίνεις. Μήπως να βρίσκαμε μια μέση οδό? Τι να σου πω, Ρέλη. Μερικές φορές νομίζω ότι σήμερα ξεκινάς τη δισκογραφία. Έχω 3 χαζές εκεί έξω. Σε σένα βασιζόμουνα. Έλα μαζί μου. Δεν σε πρόλαβα. Καλύτερα να βρήσεις τη μάνα της, παρά να ξαναπείς τη λέξη που είπες πριν. Γδίσου. Άντε παιδί μου, δεν θα φάμε όλη τη μέρα με ένα pop δίσκο. Έλα εδώ τους χιλιάκους σου. Γδίσου. Θέλεις να κάνεις καριέρα? Ναι, πάρα πολύ. Έτσι να σε μάθουν, να σε γνωρίζουν στον δρόμο, να σε χειροκροτούν, να ανεβαίνεις στη σκηνή και να γίνεται της τρελής. Φώτα, καπνί, ουρλιαχτά, να σε φωνάζουν, πώς είπαμε το όνομά σου? Λία. Αν δεν έχει σημασία, Σάκη! Και να κρεμιέσαι από τα ταβάνια, να γίνεις σε διαφήμιση κινητής τηλεφωνίας. Ωραία πράγματα, Ναι, υπέροχα. Την Αγία Σιλικόνη, την ξέρεις? Μάλιστα. Μεγάλη χάρη της. Να πας να της ανάψεις μια μεγάλη λαμπάδα και να κάνεις 3 φορές την ημέρα το σταυρό σου, να την ευχαριστείς. Πήγαινε να βάλεις βυζιά. Ευχαριστώ πολύ. Και δεν μου λες, αυτό το Λία δεν το κάνεις κάτι άλλο? Τι? Ξέρω εγώ, κάτι ασυνήθιστο. Ραλία. Σιγά μην το κάνεις και καραφώτης. Πήγαινε, παιδί μου, πήγαινε. Ναι. Την επόμενη φορά που θα ακούσω νέο καλλιτέχνη να μιλά για ποιοτικά και αηδίες, θα το θεωρήσω συνωμοσία. Όλες οι μεγάλες συνωμοσίες της ιστορίας έγιναν ή για λόγους πολιτικής ή για λόγους εκδίκησης. Και όλες αποκαλύφθηκαν στο τέλος. Γεια σας. Είμαι εγώ που μου φέρα το τζάκι. Α, έλα. Τι έγινε μας τώρα? Δύο κυρίες. Η μία φόραγε ακουστικά και έλεγε συνέχεια στην άλλη, ρε φίλε. Μιτσάκι. Και η άλλη? Η άλλη
Η άλλη είχε κόκκινα μαλλιά. Έλλη. Ευχαριστώ, Μάστορα. Si la chaqueta me queda corta, no me preocupa, voy a la moda. Hice un abrigo, no tengo. Έλα. Σου δίνω $10 για ένα ταχύρυθμο τμήμα σουσοφαγίας. Σώσε με. Στο όνομα του Μάο Τσετούγκ, του Χο Τσι Μίνγκ, της πλατείας Τιένανμεν. Σαγιονάρα, χαρακίρι, κιμονό. Σε εξορκίζω, ο θεϊκός Φλόρος με κάλεσε το βράδυ για σούσι. Έρχομαι από εκεί. Μην κάνεις κανένα τικέρες από εδώ, δεν είμαι μόνος. Έχω τη θεία μου στο σπίτι και με ταλαιπωρεί. Και εγώ τι θα κάνω. Δοκίμασα με 2 βελόνες πλεξίματος και ένα ντολμαδάκι και το έκανα το ντολμαδάκι βουντού. Πάρ' την Έλλη. Άστην. Η Έλλη είναι στις μαύρες της. Την έχει πάρει από κάτω ιστορία με τον Ηλία. Ρε εσύ Μητσάκη, τη σιγοντάρεις και εσύ με τους κύκνους και τις αηδίες. Το ξέρω. Δεν είναι αστείο πια. Είπαμε να κάνουμε κάνα 2 πλάξεις να το φρικάρουμε. Αλλά όσο αυτή ασχολείται μαζί του δεν ξεκολλάει. Άρχισε τώρα πάλι και με τις αρρώστιες. Το ξέρω, το ξέρω. Σε κλείνω. Γεια. Άντε, φιλιά. Βασιλάκη, τι κάνεις εκεί? Παίρνω τηλέφωνο την αστυνομία να έρθουν να σε μαζέψουνε. Σε παρακαλώ, πάρε με τηλέφωνο, θέλω να σε δω. Όλη μέρα παίρνω και ή το έχεις κλειστό ή δεν το σηκώνεις. Ούτε 20 χρόνων να σου να δεν τα κάνεις αυτά. Όχι τώρα που είσαι 35 χρόνων γυναίκα. Λίγο πριν τις ειδήσεις των 8, είναι μια ώρα δύσκολη για τους Αιγέννηδες. Τα ζευγάρια συζητάνε πώς πέρασαν τη μέρα τους. Οι οικογένειες κάθονται στο τραπέζι και εμείς οι άλλοι αρχίζουμε το πάρτι του ΟΤΕ. Σε περιμένω να έρθεις και πάλι, μαζί να φτιάξουμε μια Ελλάδα μεγάλη. Πήρα να σου θυμίσω ότι αύριο έχουμε σύσκεψη. Μην ξενυχτήσεις, μεθυσμένη είσαι. Μαζί να γράψουμε λαμπρή ιστορία. Αυτό με πήρες να μου πεις, κλείσε, βιάζομαι. Πήρα να σε ρωτήσω να βάλω τη τι που κάμισο σήμερα που θέλω να φαίνομαι έτσι λίγο τυπός lounge. Θέλεις να φαίνεσαι τύπος lounge. Βάλε μια ρόμπα, βάλε ό,τι θες. Έτσι κι αλλιώς, ό,τι και να βάλεις δεν θα βλέπεσαι. Σοβαρά. Γι' αυτό την πρώτη φορά που με γνώρισες μου πες ότι έπεσες κάτω, ξέρει. Άσε μας ρε Άρη που δεν έχεις τι άλλο να κάνεις. Έχω ραντεβού σε 5 λεπτά και είμαι ακόμα εδώ. Σοβαρά, με ποιον? Δεν θες να ξέρεις. Έλα, λέγε ρε. Με το φίλο σου από τη Σαρονίδα. Τι, δεν το πιστεύω. Καλά δεν τρέπεσαι ρε, δεν τρέπεσαι. Σιγά μην τραπώ. Εσύ να τραπείς, ο Νεδίτη. Καλά, ούτως ή άλλως δεν πρόκειται να είναι εκεί. Όταν τον στείλουν, φρικάρει και σκόνεται και φεύγει. Αλλά στα πρόλαβε αυτό, δεν στο είπε. Μητσάκη. Αλλά δεν έφυγε. Ήταν εκεί και με περίμενε, πίνοντας μαρτίνι και μοσχοβολώντας αρμάνι. Όταν με είδε, χαμογέλασε πλατιά. Έπρεπε να το είχα καταλάβει. Ήταν ο τύπος μου. Τελικά άξιζε που περίμενα. Τι ωραία που ντύνεσαι. Και πού να δεις τι ωραία που δίνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ξέρεις, την τελευταία εβδομάδα που ακούω την εκπομπή σου, μ' αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που μιλάς. Μιλάς εξαιρετικά. Κόλος. Χαίρομαι πολύ που το λες αυτό, γιατί δίνω μεγάλη σημασία στο λόγο. 3 ώρες έλειψα και το έκανες στο σπίτι μου, άντε να μην πω ότι το έκανες. Βασιλάκη, παιδί μου, θέλω να μιλάς καλύτερα. Ξέρεις πόσο με ενοχλεί η χειδολογία. Θεία, θα φύγεις ή θα φάμε όλη τη νύχτα με τα πετσετάκια και τα κλουβιά? Χριστέ μου, το σπίτι του Φλωρινιώτη
Ποιο μήνυμα είναι? Να έρθει το ταξί σου, έλα. Δεν ήρθε κανένα ταξί. Όταν έχουν τα ταξί τηλεφωνούνε. Πριν από λίγο σου τηλεφώνησε μια κοπέλα. Ναι, το ξέρω. Η φίλη μου η Δήμητρα ήταν με βρήκε. Τα έχετε? Όχι. Τι σε ήθελε? Να δει τι κάνω. Θα την παντρευτείς? Ποια καλέ το Μιτσάκι, Χριστός και Ανέστης. Δεν λένε Χριστός και Ανέστης. Αντίχριστε, γιατί αδυνάτησες? Έκανα δίαιτα. Σε παρακαλώ, γιατί με τυραννάς? Πότε λοιπόν θα παντρευτείς να ησυχάσω κι εγώ? Έχω τα σχέδιά μου. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Τι σου κάνω, θεία μου? Θέλω να πεθάνω και με εμποδίζεις. Ωραία, κάνε το πρόγραμμά σου γιατί εγώ δεν πρόκειται να παντρευτώ ποτέ. Έλα, έχει το ταξί σου, αυτά. Δόξα να χιωσάτα. Εγώ πάντα σου έχω μια κοπέλα. Ναι, ελπίζω να έχει και αδερφό. Άντε στο καλό τώρα, χαιρετισμός. Ωχ, τι νύχτα περνάω, Παναγιά μου. Ωραία ρούχα, ωραίοι άντρες, ακριβά αρώματα, παγωμένα κρασιά. Αυτή είναι η ζωή. Μάκι, νιγκίρι και σασίμι. I do. Πολύ ωραία. Και τόνο και σολομό. Θαύμα. Στη ζωή κάθε ανθρώπου έρχεται η στιγμή που λέει το μεγάλο ναι ή το μεγάλο όχι. Και μένει νηστικός. Εγώ είπα το μεγάλο ναι και τσίμπησα κάτι. Πόσο καιρό έχεις να πας Ιαπωνία? Έτσι τρώνε τώρα το σούσου εκεί κάτω. Καρφωτό. Ναι. Γεια σας! Εσείς παραγγείλατε πίτσα πεπερόνι? Μάλιστα. Και πίτσα μαργαρίτα? Μάλιστα. Και πίτσα μοτσαρέλα? Μάλιστα. Και σαλατίτσα και παγωτάκια, ορίστε! Ω, τι έχει να γίνει. Πάρε. Λοιπόν, κόλαση. Κόλαση. Η άλλη σου στείλε κανένα μήνυμα. Πώς να περνάει άραγε? Η νύχτα κυλούσε όπως ακριβώς θα την ονειρευόταν κάθε γυναίκα που μεγάλωσε ρουφώντας τα κεντρικά άρθρα της Μανίνας και της Πάτη. Πεθαίνω για το σπίτι σου. Χαλάλη τα λεφτά που δίνεις. Μην μου μιλάς για λεφτά τώρα που χαλαρώνω. Όταν ήμουν μικρή και περνούσα από εδώ με τον μπαμπά μου, από την Πειραιώς, έβλεπα το κάστρο του Γκαζιού το στρογγυλό και νόμιζα ότι είναι Λούνα Πάρκ. Το γκάζι Λούνα Πάρκ. Το Λούνα Πάρκ τον Καλικάτζαρο. Τη νύχτα που όλοι εμείς κοιμόμαστε, αυτοί κάνουν γιορτή. Κάθε βράδυ. Μου λείπει που δεν είμαι 7 χρόνων. Να πηγαίνω βόλτες με τον μπαμπά μου και το αυτοκίνητο και να μου βάζει να ακούω Σαββόπουλο.
Εσύ, Ελάκη μου, δεν μπορώ να σε βλέπω συνέχεια στεναχωρεμένη. Έγινε κάτι στη ζωή σου, το ζεις, τέλειωσε. Δεν μπορεί να αφήνεις έναν έρωτα όσο δυνατός κι αν είναι να σου διαλύει τη ζωή, έτσι. Το ξέρω. Αλλά ξέρεις γιατί στεναχωριέμαι περισσότερο? Γιατί πίστευα σε κάτι και τελικά έγινε μια παφ και έσκασε σαν φούσκα. Εγώ πιστεύω ότι σε αγαπούσα. Κάποιος που λέει ότι σε αγαπάει και σηκώνεται να φύγει με την πρώτη δυσκολία σημαίνει ότι δεν σε αγαπάει. Και ο Ηλίας δεν μ' αγάπησε. Σ' αγαπάω. Το ξέρω. Πολύ. Θυμάσαι όταν είχατε πρώτο έρθει με το Μιτσάκι να πιάσει τη δουλειά στο Sui-Generis? Μόλις είχα δώσει το πρώτο μου κείμενο στο 01. Σε εγκομενίζαμε κιόλας. Ναι, τα ζώα, και δεν ξέρατε να κρατήσετε ένα δίσκο να σε βρείτε από τόσο άνθρωποι. Ξέραμε. Ξεράδια, ξέρετε, εγώ σας τα έμαθα. Δίκιο έχεις. Και εσείς μου μάθατε την Αθήνα. Όχι ολόκληρη. Εσύ μας πρωτοπήγες στο Factory. Αλήθεια, τι έγινε όλος αυτός ο λαός του Factory? Πλάκα κάνεις, να τους. Θες να σε πάω μια βόλτα κάτω να δεις τους καλικάτζερες, Ήθελα να ξέρετε τι κάνει η άλλη πουλή. Θα παλεύει με τα ξυλάκια και το wasabi. Δεν θα ανακατέψει το wasabi με τη σως? Wasabi? What is this? Εγώ τα τρώω ξεχωριστά. Και τότε έγινε το κακό. Κάηκε το μέσα μου. Πήρε φωτιά η αποθήκη του Σαμ, το σπίτι της Μανταλένας, η μονή του Αρκαδίου, η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Σόκρατες drank the conium. Νερό! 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 Νερό, άνθρωπε μου, καίγομαι! Γαμώ το Μάο Τσετούγκ. Δεν με ξαναπήρε τηλέφωνο. Εννοείται. Ήπιες με τη σαμπανιέρα μέσα στο εστιατόριο, τον κλώτσες και στο καλάμι, έβρισες το σερβιτόρο. Πάλι καλά που δεν ξέρασες κιόλας. Φαντάζομαι τι θα έπαθε ο άνθρωπος. Δεν πειράζει, εγώ να δεις τι πήγα να πάθω. Που έγινε το στόμα μου σαν ηφαίστειο που ξυπνά, που λέει και η φίλη σου η Τσαλιγοπούλου. Δεν το λέει η Τσαλιγοπούλου, βρε νούμερο, η πρωτοψάλτη το λέει. Δώσ' μου μια τζουρά. Αφού σου είπα. Το wasabi και η τρελά. Τι το πέρασες τα ραμοσαλάτα και το καταβρόχθησες? Πάλι καλά που δεν το άλυψες και στο ψωμί. Ποιο ψωμί, ρε φίλε, σιγά μην είχανε και ψωμί. Και μην μου λες εμένα το wasabi, γιατί θα σου έρθει η φάπα αεροδυναμική. Με το σπίτι τι θα γίνει? Θα τα αφήσω, θα αρχίσουμε να κοιτάμε. Είσαι σίγουρη ότι θες να μετακομίσεις? Όχι, αλλά δεν αντέχω τα φαντάσματα. Δεν μου λες, το 1400 είναι? Δεν μου λες, καινούριο το φορεματάκι? Yes. Το νοτέ τον πλήρωσες? Δυστυχώς το φουστανάδικο ήταν ένα στενό πριν το νοτέ και έτσι έχασε ο οτέ. Να σου πω κάτι τώρα που μιλάμε για αγορές. Δεν νομίζεις ότι η ιστορία με τα πεσκέσια παρατράβηξε? Να ξεκολλήσουμε λίγο? Μητσάκη, χθες με πήρε τηλέφωνο. Έλα, και γιατί δεν το λες τόση ώρα? Και τι έγινε? Τίποτα. Δεν το σήκωσα. Δεν ήξερα τι ήθελα να του πω, αν ήθελα να του πω τίποτα. Ξέρω εγώ, άσε. Αφού πήρε, θα ξαναπάρει ψυχραιμία. Μπράβο, παιχταρά μου. Εσύ, πού πάμε από εδώ? Έκπληξη. Wasabi και ξε wasabi.
Σε μια πόλη που όλοι τρώνε σούσι από τα γενοφάσκια τους, δεν υπάρχει καλύτερο από ένα ρομαντικό δείπνο με την κολλητή σου στην Μπιφτεκούπολη. Τι να φέρω στις κούγλες? Εμένα θα μου φέρετε ένα σχάρας περιποιημένο. 2. Με το wasabi ξεχωριστά. Βρωμόγρια. Ξεκούτο. Το σύγχυκο, το σύγχυκο. Κρίση πανικού. Πώς είπατε? Συμβαίνει σε περιόδους μεγάλου άγχους και στρες. Είναι ολοφάνερο ότι σωματικά είστε υγιείς. Δεν έχετε τίποτα οργανικό. Εμεινόπαυση. Όλο το ελληνικό τραγούδι περνάει εμεινόπαυση. Εξάψεις και πτώσεις, εξάψεις και πτώσεις. Συνέχεια. Μα τι διάλογο, κανείς δεν έχει έμπνευση. Πόνος εδώ. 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 Όχι, πουθενά δεν πονάω. Κάπου, Αγία. Θέλω να πάω σπίτι μου. Eat for home. Τώρα σε παραδέχομαι. Είπες μια κουβέντα από καρδιάς. Εσύ, γιατί δεν κάνεις ένα παιδάκι? Θα κάνω. 2. Ένα αγοράκι και ένα κοριτσάκι. Τον μπότοξ και τη σιλικόνη. Και θα πηγαίνουν χεράκι-χεράκι στο σχολείο. Εσείς που είστε πιο ψύχρεμος από τη σύζυγο. Συγγνώμη κύριε, έτσι όπως είμαι ντυμένος στα βελούδα, σας μοιάζω για σύζυγος? Αυτά είναι τυπικά πλέον, Λεβέντη μου. Δεν θα κολλήσουμε. Σύζυγος, ξεσύζυγος, μοντέρνοι άνθρωποι είμαστε. Εντάξει, Λεβέντη μου. Λοιπόν, πείτε μου το όνομα της σύζυγου. Φρέντι Μέρκιουρι.